Pobre cría. Ξεμείναμε από ξύλα και για να μην μας φάει το κρύο, πάμε να μαζέψουμε. Κάνε πέρα γιατί θα μολύσω όλα κάτω. Θα τσακιστούμε ρε εσύ. Θα δεις ρε. Να σου κάνεις. Μαλάκα. Θα σκοτωθούμε. Τσουλητό ρε, μην το σηκώνεις, τσουλητό. Θα το πετάξω αυτό από κάτω. Ωραία. Σιγά μη σχιστεί αυτό. Καταρχήν έχεις πάρει λάθος τσεκούρι. Ναι. Αυτό είναι για κόψιμο. Αυτό είναι για σκίσιμο. Αυτό είναι για κόψιμο. Και αυτό γιατί είναι. Για σκίσιμο. Αλλά πρώτε βουσιάνε. Το σκίσα. Πώς, ρε, αλήθεια τώρα, έχεις ξαναπιάσει τσεκούρι. Έχω ξαναπιάσει, λέω, ξεδώσω το διακορμό. Έσκιζα τα πιο εύκολα, αυτά που είναι αυτά τα κόβουμε με την τέτοια, ρε. Με ποια? Με λεσοπρίωνα. Καταρχήν, βρίσκεις που είναι η ρόζι. Η ρόζι δεν θα σπάσουν ποτέ. Και μετά το χτύπημα γίνεται εδώ. Okay. Στην άκρη. Εδώ. Ναι. Εντάξει, όμως το σκίσα, κοίτα. Την πήρε τη σκίση του. Είσαι δικιά μου. Είσαι δικό μου κουτί. Φέρε εδώ. Α, το κάνω εγώ. Να σου δείξω κάτι. Καταρχήν, δεν το αφήνεις απλά να πέσει. Το βαράς. Για να έχει δύναμη, καθίζεις τα πόδια σου, σαν σκουάτ. Δεν έσπασε, εντάξει. Καλά είσαι. Δεν είμαστε για τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι παρά είμαστε της πόλης. Το έχω, το έχω. Δεν ξέρω αν το έχεις. Εγώ απομακρύνομαι. Κάμερα σε μένα, κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα. Το έχω. Φύγε ρε μπαλάκα, μην σου πάρω κάτι. Αντρικά πράγματα. Άλλη μία. Hey! Όχι εκεί, στην άκρη. Στην άκρη το πήγα. Σε ποια άκρη? Την άλλη. Εδώ. Ναι. Κέντρο. Άντε γάμι. Ωραία, δεν ξέρω αν βγαίνει τώρα. Ρε μαλάκα. Θα σπάσει τη μέση σου. Δεν έχουμε πριόν ηλεκτρικό, ε. Ηλεκτρικό, αλήθεια τώρα. Βενζινοκίνητο. Όχι, μην έρθεις να βοηθήσεις, τράβα. Κάτσε να αφήσω κάμερα κάτω. Όχι, να μην αφήσεις κάτω. Τελευταία φορά που έγινε αυτό, είδες τι έγινε. Έλα, μαλάκα. Το είχα σκίσει ήδη. Ήταν έτοιμο. Και το παίζεις ιστορία τώρα. Δικό μου αυτό. Περίμενε, κάνε άκρη, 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 άκρη. Φύγε από εκεί ρε μαλάκα, μην γίνει καμιά μαλακία. Καλό όλα τα πνεύματα των Κομάτσι και των Απάτσι να οπλίσουν αυτό το τσεκούρι, αυτό το τόμαχοκ. Αυτό το χέρι. Αυτό το χέρι. Και να... Και δεν μπορώ να κάνω. Για να δω. Για να δω. Και τώρα κάνω ό,τι θες. Θα φτιάξω. Πάρ' το γάμο το μουνί. Έτσι κόβουν ξύλα. Οικίσες εδώ πάνω. Έλα, αυτό είναι καλό για τζάκι, μην το κόψεις άλλο. Αυτό. Ναι. Όχι, είναι χοντρό. Απλά. Και εδώ παίρνουμε το Μιχάλη τον Τόμαχοκ. Oh.
Αυτό το κάνει μόνος του. Γιατί άμα δεν ξέρεις το τσεκούρι... Να του ρίξω λίγο ένα πνεύμα, αλλά θα γίνει. Τι φλόρος είσαι ρε, πως τη μια γρατζουνιά είναι. Να δούμε τι θα γίνει, μάλακα δεν σταματάει να βγάζει αίμα. Ερωτεύομαι. Βρισκόμαστε στη λίμνη Πλαστήρα. Όλα τα αεροπλάνα από εδώ περπατάνε ρε. Ναι, περπατάνε τα αεροπλάνα. Περπατάνε. Χρόνια τώρα. Και έχει πάρα πολλές επιλογές. Μπορείς να πας να κάνεις ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έχει υπασία και τοξοβολία. Ναι, γιατί τοξοβολία και υπασία κάνεις εσύ κάθε λίγο και λιγάκι όπου βρεις. Λες, τι θα κάνω, πάω για τοξοβολία και για υπασία. Δεν θα έκανα ποτέ μου τοξοβολία. Έχει διαδρομές με ποδήλατα. Γιατί να πάρεις ποδήλατο όταν υπάρχει ο μηχανοκίνητος αθλητισμός. Γιατί να σου βγαίνει πανάκι. Για να γυμναστίζε, μαλάκα, γι' αυτό. Είναι ο άλλο, δεν θα νοικιάσει ένα ποδήλατο. Θα πάω εγώ να πάρω ένα ποδήλατο. Ένα ποδήλατο να πάει να κάνει τη βόλτα, θα πάει να την πάρει αυτό που κάνει ποδήλατο. Που κάνει ποδήλασία. Ξέρω πολύ κόσμο. Ναι. Του κάνει παρέα αυτού του ανθρώπου. Μερικού αναγκαστικά, μερικού. Και είναι και ακριβώ πορμαλάκα. Δηλαδή ένα καλό ποδήλατο για να πάρω να κάνει 3-4 χιλιάρικα. Κατάλαβε. Έχω ένα φίλο στην Κεφαλονιά, ο οποίο αποφάσισε να κάνει τρίαθλο. Και... τρία αθλήματα μαζί δηλαδή. Ναι. Εάν το ποδήλατό σου δεν έχει 5-6 χιλιάρικα, όσο να κάνεις τα άλλα δύο αθλήματα, τελείωσες. Δεν φτουράς. Δεν θα βγεις, τελευταίος, τέλος. Εντάξει, μην πας με κανένα mountain bike δηλαδή. Όλα σχετικά είναι. Για παράδειγμα, στη μουσική ρε παιδί μου. Στη μουσική βλέπεις ότι οι πιο πολλοί κιθαρίστες πάνε και παίρνουν δηλαδή έναν εξοπλισμό 10.000 ευρώ, κάνουν ράνο από εδώ από εκεί. Και μπαίνουν μετά στη διαδικασία και δεν μπορούν να βγάλουν ένα αποτέλεσμα. Ναι. Το παράδειγμα που φέρνω εγώ, ας πούμε, είναι ο Μορέλο. Στο Rage Against the Machine. Ναι. Ο οποίος έγραψε και τους δύο πρώτους δίσκους του Rage Against the Machine που έγινε ουσιαστικά σφαγή, ρε παιδί μου, και ήταν οι καλύτεροι δίσκοι και μέσα στους 20 καλύτερους που έχουν γραφτεί ποτέ. Ναι. Όπου τα έγραψε με μια κιθάρα των 100 δολαρίων. Και λέει ο τύπος ότι δεν χρειάζεται εξοπλισμό για να το κάνεις αυτό. Ναι. Απλά μπορείς να το κάνεις και με απλά πράγματα, αρκεί να έχεις με τη διάθεση και την καύλα να το κάνεις. Εάν δεν έχεις μια γρήγορη μηχανή και πάρεις ένα παπάκι, θες να μου πεις ότι η ικανότητά σου θα σε βγάλει πρώτο? Δεν μιλάμε για τέχνη, μιλάμε για επιδόσεις. Ναι ρε παιδί μου, δεν με μαζγάμισες κι εσύ. Φυσικά μουσικός δεν ασχολούμαι με το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Ή τον αθλητισμό γενικότερα. Ναι, και τον αθλητισμό γενικότερα. Τι θα ακούσουμε σήμερα? Θες να πάμε στα μάξι να βάλουμε να ακούσουμε να δεις? I wish I could eat your cancer when you tumble.